μια τεράστια έκπληξη. Ο τελικός του Μουντιάλ κλειδώνει εδώ στους 92, παιδιά. Ποια ομάδα θα κατακτήσει το βαρύτιμο τρόπαιο στη Βραζιλία? Αύριο Παρασκευή, 27 του μήνα. Εδώ, σε αυτή την αγαπημένη σου συχνότητα, λίγο μετά τη 1, θα ακούσετε και θα δείτε ζωντανά μέσω live streaming τον κορυφαίο mentalist της Ευρώπης, Ρωμανό, να κάνει την πρόβλεψη του για τον τελικό νικητή του Μουντιάλ. Ρωμανέ, θα σε έχω αύριο καλεσμένο μου λίγο μετά τη 1, διότι θέλουμε να κάνουμε αυτή τη μαγική στην κυριολεξία πρόβλεψη. Πώς γίνεται ακριβώς, για πες μου. Λοιπόν, καταρχάς καλησπέρα, Εύμο. Κοίταξε να δεις, αυτό το οποίο θα κάνουμε είναι ότι θα σου φέρω αύριο ένα κουτί. Θα σου φέρω ένα κουτί το οποίο περιέχει μέσα την πρόβλεψη του τελικού του Μοντιάλ με τις δύο ομάδες και το ακριβές σκορ. Θέλω να σου πω ότι υπάρχει ένας πολύ ιδιαίτερος λόγος για τον οποίο σας έφερα αυτή την πρόβλεψη, ο λόγος που θα σας φέρω μάλλον αυτή την πρόβλεψη. Δεν θα σου πω ποιος είναι αυτός ο λόγος, θα το αφήσουμε να τον ανακαλύψουμε μετά από το τέλος του Μοντιάλ. Όπως καταλαβαίνεις, με αυτή την πρόβλεψη ρισκάρω πολύ, γιατί είναι μια πολύ μεγάλη κίνηση που κάνω και σε περίπτωση που πετύχει, πιστεύω ότι θα εντυπωσιάσει πολύ κόσμο. Επίσης θέλω να ξέρεις ότι αυτή τη στιγμή αυτό το κουτί το οποίο θα σου φέρω θα περιέχει μέσα μια πληροφορία την οποία άμα την είχε κάποιος στα χέρια του θα μπορούσε να γίνει να κερδίσει εκατοντάδες χιλιάδες και πάρα πολλά χρήματα, βέβαια. Άμεσα. Δεν το συζητώ. Οπότε είναι μεγάλη πρόκληση για σας που θα τρέχετε στο σταθμό, φαντάζομαι. Θα συντονιστούν όλοι αύριο και μετά θα κορυφωθούν τα στοιχήματα, Ρωμανέ. Λοιπόν, να μην πούμε περισσότερα. Περισσότερα αύριο λίγο μετά τη 1. Σας περιμένουμε με το Ρωμανό για να προβλέψουμε το μεγάλο νικητή του Μουντιάλ. Φυσικά στον Galaxy 92.